σκεφτώ, να καταλάβω εάν περνούσα καλά κάνοντας το ταξίδι αυτό. Και έχει τίτλο «Αράχνη σε διακοπές». Ο οδηγός αφηρημένος. Οι επιβάτες κοιτάζουν το τοπίο. Κάποιοι χορεύουν. Ποτάμια, δάση εναλλάσσονται, σαν τις μνήμες που ευνίδια ανασύρονται. Ο διπλανός μου σε ένα σταυρόλεξο παγιδεύεται. Τα μέρη, οι ώρες περνούν. Άϊχη καρτερία, βλέμματα χόρταγα, γέλια, φωτογραφίες, απόγευμα. Ταξίδι με προορισμό. Ξενοδοχείο πολυτελές. Με πόση χλειδί παραπλανιέται τάχα ο θάνατος. Δωμάτιο με θέα. Η βαλίτσα ανοίγει. Αποδράει η νοσταλγία ξανά. Με ποιο ταξίδι ξεφεύγεις από τη λύπη. Δείπνο με ακριβά σερβίτσια. Το βράδυ βόλτα στη φωτισμένη πόλη. Περιήγηση, ενθύμια, μπύρα. Το αδιέξοδο δεν φωτογραφίζεται. Στο δωμάτιο γυρίζω ξανά. Οδηγεί τουριστική και χάρτες. Πώς αξιοθέατα χρειάζεται τάχα η ζωή. Στο κρεβάτι πέφτω βαρύς. Πλέκω στο παράθυρο ιστούς από αναμνήσεις και όνειρα. Αράχνη ξεχασμένη σε γκρίζο τοίχο. Μήπως και συλλάβω έστω λίγη από την αφηρημένη ταχύτητα της ζωής. Δεν ακούμε.